μπορούμε να επεξεργαστούμε και τις υπόλοιπες ρυθμίσεις για τους συνεργάτες στο υπομενού ρυθμίσεις. Οι ρυθμίσεις που εμφανίζονται εδώ ποικίλουν αναλόγως με τα εγκαταστημένα αρθρώματα. Οι ρυθμίσεις αυτές είναι ορατές μόνο στους διαχειριστές του συστήματος, έτσι ώστε να μην μπορεί ο καθένας να τις επεξεργαστεί. Αν έχουμε ορίσει σωστά τις κατηγορίες των συνεργατών, τότε η αναζήτηση και η πλοήγηση στους συνεργάτες πρέπει να είναι πολύ εύκολη. Στο υπομενού συνεργάτες φαίνονται όλες οι δυνατότητες εκκίνησης μιας αναζήτησης συνεργάτη. Κάνοντας κλικ στο ασθενής, μπορούμε να δούμε και να αναζητήσουμε μόνο τους ασθενείς, μόνο τους ιατρούς, τις ασφαλιστικές εταιρείες κτλ. Εκτός όμως από την αναζήτηση στις στατικές αυτές κατηγορίες, μπορούμε να εκτελέσουμε αναζήτηση και στις δυναμικές κατηγορίες, που έχουμε ορίσει σύμφωνα με τη δομή του οργανισμού. Κάνοντας κλικ στο υπομενού συνεργάτης ανακατηγορία, ανοίγει ένα νέο παράθυρο, στο οποίο μπορούμε να επιλέξουμε μία κατηγορία και να δούμε όλους τους συνεργάτες που ανήκουν σε αυτή. Για παράδειγμα, κάνοντας κλικ στην πρώτη παιδιατρική κλινική, μπορούμε να δούμε όλους τους συνεργάτες, προμηθευτές, ιατρούς, ασθενείς που σχετίζονται με την κλινική αυτή. Στη συνέχεια, μπορούμε να περιορίσουμε την αναζήτηση επιλέγοντας από τη λίστα μόνο ιατρούς ή μόνο ασθενείς.